Ακούσαμε πολλούς ομιλητές, αξιόλογους ομιλητές, και μπορώ να πω ότι όσοι το παρακολουθήσαμε δεν θέλαμε σε καμία περίπτωση να λείψουμε ούτε λεπτό. Γιατί ήταν πραγματικά οι τοποθετήσεις πάρα πολύ ενδιαφέρουσες όλων των ομιλητών. Το χάρηκα ιδιαίτερα, ειλικρινά, και μπορώ να πω ότι η πόλη μας, η Ναύπακτο και γενικά η Ναυπακτία, είμαστε τυχεροί που πραγματοποιείται αυτό το συνέδριο στην πόλη μας. Και θέλω να ευχαριστήσω τους διοργανωτές για την απόφαση που πήραν. Μάλιστα άκουσα σήμερα ότι του χρόνου τέτοιο καιρό θα γίνει και δεύτερο συνέδριο. Και πάλι ευχαριστώ πολύ. Αύριο θα συνεχίσουμε. Είμαι σίγουρος ότι θα είναι εξίσου ενδιαφέρον, και είμαι σίγουρος επίσης ότι με το πέρας αύριο το απόγευμα του Αναπτυξιακού Συνεδρίου, εμείς οι αυτοδιοικητικοί, το είπα και στην εισήγησή μου, θα φύγουμε με πολύ περισσότερες γνώσεις και ιδέες, και είμαστε υποχρεωμένοι, έχουμε χρέος να τις υλοποιήσουμε, ώστε το 2030 να έχει πραγματοποιηθεί ο στόχος του συνεδρίου.